τον παρακάλεσε να τον απομακρύνει από τη σειρά για να αποφύγει τον συνοστισμό. Κατόπιν κάθισε σε κατάλληλο σημείο και δίδασκε το πλήθος που ήταν συγκεντρωμένο στην ακρογιαλιά. Αυτό μας δείχνει ότι για τις σημερινές ανάγκες της φυλακής του Θείου Λόγου μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλα τα μέσα που μας προσφέρονται, ακόμη και το διαδίκτυο και την τεχνολογία κάνοντας συνειδητοποιήσεις. Όταν τελείωσε το πνευματικό του έργο, ο Κύριος φρόντισε για τις ανάγκες του σώματος. Η Εκκλησία που είναι το σώμα του Χριστού, προεκτηνόμενος στους αιώνες, συνεχίζοντας το έργο του πάνω στη γη, φροντίζει όχι μόνο την ψυχή, αλλά φέρνει και συντηρεί εκατομμύρια πάσχοντες, ανήπορους, παιδιά, γέροντες και ανέργους, εξασκώντας την ανθρωπία παγκοσμίως. Λέγει λοιπόν ο Χριστός τον Πέτρο να φέρει σε βαθύ μέρος το πλοίο του και να ρίξει αλήθεια για ψάρια. Ο Πέτρος τότε απάντησε ότι όλη τη νύχτα κόπιασαν, αλλά ψάρια δεν έπιασαν. Όλα τα αυτά άκουσε την παραγγελία του Κυρίου, τον υπάκουσε και έπεσε πάλι τα δίχτυα. Τι επισημαίνεται εδώ? Ότι ακόμη και ορισμένες αλήθειες της Εκκλησίας μας φαίνονται κατανόητες, δεν πρέπει να τις απορρίπτουμε από τον εγωισμό, αλλά να ζητάμε την χάρη του Θεού, την γνώμη εξαιμών των αυτών και ιερέων και να λέμε ταπεινή. Διότι τα θαύματα του Θεού δεν εξηγούνται από την αμετρημένη λογική, αλλά την υπερβαίνουν χωρίς να την απορρίπτουν. Η αλήθεια τους αποκαλύπτεται άνωθεν στους ταπεινούς και μεταλλογμένους ανθρώπους, όχι στους ορθολογίζονται και μενείς ζώντες και αντιδρόντες. Μετά από λίγο, τα δίχτυα ήταν τόσα ψάρια, ώστε το βάρος από το πάνω σχίζοντα. Ο Πέτρος λοιπόν εμπιστεύτηκε τον Ιησού και κέρδισε. Τον αναγνώρισε ως συνέχεια, στη συνέχεια ως διδάσκαλο και Θεό, αν και δεν αποκλείεται να δείξετε και τον ίδιο. Διαπιστώνουμε εδώ ότι ο Κύριος θεωρεί απαραίτητη και την δική μας συνέργεια για να θαυματουργήσει, να παρηγορήσει, να θεραπεύσει, να σώσει. Και ακόμη ότι στη ζωή έχουμε και φάσεις ανεξήγητες, άδικες, πόνους, αμφιβολιών, έλλειψης χάριτος. Όπως και οι μαθητές του Χριστού δεν πρέπει να περιπτωζόμαστε και να γινόμαστε μηδενιστές, αλλά να περιμένουμε με προσεκτική και υπομονή συνέχειες του Θεού που θα μας οδηγήσουν στη σωτηρία, είτε με πολλαπλάσια καλά όπως τα πρωτοψάρια στους μαθητές, είτε με το να επιτρέψει ο Θεός κάποιες περιπέτειες αν είναι για τον καλό μας. Ο Πέτρος λοιπόν λέγοντας τότε το θαύμα είναι στον Χριστό να βγει από το πλοίο που ατέλειωται πολύ αναπαρτωλός. Η αμαρτία μας αποξενώνει την πράγματα από τον Θεό και λόγω της αμαρτίας αισθανόμαστε ορισμένοι τον Θεό σαν μαγούρα και εκκλησική. Η μετάνοια και η συγγνώμη όμως μας επαναφέρουν στην έννοια του Θεού Πατέρα και Θεού Αγάπης και έτσι επανασυνδεόμαστε μαζί του υλικά και αγαπητικά. Ο Ιησούς έδωσε πάνω στον Πέτρο, λέγοντας του ότι στο εξής θα ψαρεύει ανθρώπους με το κήρυγμά του. Ότι θα γίνει αλλιεύς ανθρώπων, στο νόημα της χριστιανικής ζωής περιλαμβάνεται επομένως και η Ιεραποστολή. Δεν είμαστε ολοκληρωμένοι χριστιανοί αν όποτε μας δίνεται η ευκαιρία και όποτε το επιτρέπουν οι συνθήκες δεν λέμε και δύο λόγια στους άλλους για τον Χριστό, τη σωτηρία του κόσμου, την ορθόδοξη ζωή, τον παράδεισο και την αιωνιότητα. Έπειτα από αυτά, ο Πέτρος με τον Ιάκωβο, όχι ο αδελφότερος αλλά ο γιος του Ζεβεδαίου, και τον Ιωάννη έσυραν τα πλοία έξω, άφησαν οτιδήποτε πολυτιμονίνα, γονείς, πλοία και